Λοιπόν, τι είπανε? Πόσους καινούριους φίλους έχω? Λοιπόν, δεν πήγε ακριβώς όπως νόμιζα. Καταλαβαίνω. Σε ευχαριστώ που προσπάθησες. Μάλλον δεν εκπλήσωμαι. Πώς περιμένεις από πόνι που έχουν τέτοια εμφάνιση να εμπιστευτούν κάτι που μοιάζει έτσι? Μου ήρθε μια ιδέα. Spike, αν τελείωσες με το ψάξιμο, η Starlight και εγώ θέλουμε τη βοήθειά σου. Φτιάχνουμε ένα ξόρκι προστασίας για τη Flurry Heart και κανείς δεν κρατά σημειώσεις όπως εσύ. Βασικά, Twilight, θέλω να σε γνωρίσω στο φίλο μου. Τον Crystal... Hoof. Crystal Hoof. Ο καλός μου φίλος Crystal Hoof. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Παρομοίως, χαίρομαι και εγώ που σε γνωρίζω. Πώς γνώρισες το Spike? Ο Spike και εγώ γνωριζόμαστε από παλιά. Από τους αγώνες Equestria, τότε γνωριστήκαμε. Είμαστε φίλοι διαλληλογραφίας. Αλληλογραφία, Spike, θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις το δικό μου σετ. Γιατί δεν μου το είπες? Ξέρεις, εγώ του γράφω μόνο όταν εσύ και η Starlight μελετάτε. Θα ήθελα να καυχηθώ λίγο στους φίλους μου για τα γράμματα από τον ένδοξο και γενναίο Spike. Ναι. Η Starlight και εγώ θα τα καταφέρουμε αν θες να περάσεις χρόνο με το φίλο σου. Τέλεια, ο Crystal Hoof υποσχέθηκε να με πάει βόλτα. Αυτό ήταν απίθανο. Στο είπα. Crystal Hoof έχει τόση πλάκα σχεδόν όσο ο Spike. Το μέρος αυτό είναι ό,τι ονειρευόμουν στη ζωή μου. Αλλά δεν μπορώ να προσποιούμε συνεχώς ότι είμαι ο Crystal Hoof, σωστά? Ηρέμησε, τώρα τους κερδίζεις όλους. Σύντομα κανένα πόνι δεν θα νοιάζεται αν είσαι αντικαταστάτης. Spike! Η Twilight μου είπε ότι πήγες βόλτα με ένα φίλο. Και οι φίλοι του ένδοξου και γενναίου Spike είναι και δικοί μου φίλοι. Είναι τόσο όμορφη. Υπάρχει τόση πολύ αγάπη γύρω της. Εγώ συγγνώμη. Δεν μπορώ να σταματήσω. Spike, φύγε μακριά από τον αντικαταστάτη. Σταθείτε, όχι, δεν καταλαβαίνετε. Ο αντικαταστάτης πήρε τη θέση του φίλου σου για να πλησιάσει το μωρό. Τι άλλη εξήγηση μπορεί να υπάρχει? Εγώ... δεν ξέρω. Κυνηγήστε τον, μην τον αφήσετε να ξαφύγει. Ελπίζω ο φίλος σου να είναι εντάξει. Ναι, κι εγώ.